Χάρη. Κοφάλισε βρε κακόμοιρο. Τότε γιατί δεν αποκρίνεσαι. Εγώ μιλάω. Εσύ τι έχεις και δεν μιλάς. Πώς μπορείς. Τώρα μπορώ. Άλλοτε δεν μπορούσα. Μα είσαι... Δίκιο έχεις. Δεν μοιάζω και πολύ έτσι με κατάντησαν. Αλλά αν με καλοπροσέξεις, εγώ είμαι. Ο Γεροκολοκοτρώνης. Το λοιπόν, θα μου κάνεις μια χάρη. Τι χάρη. Να μου ξύσεις λίγο την πλάτη. Έχω μια φαγούρα που με έχει αλιάσει. Την πλάτη. Ναι, μπράβο. Ούτε να ξυτώ δεν μπορώ. Έτσι μου φουγάνε τα χέρια αυτός ο μαγκούφης. Εδώ. Ναι, μπράβο. Άντε, ευχαριστώ. Δηλαδή. Ναι, και αν πέρας από εδώ, να με θυμάσαι. Τι μιλάει. Σοβαρά, κασέ μου στα τηγέ μου, τι μου κάνετε. Τι μου κάνεις. Σας λέμε καλά, τι να έχουμε. Τι είναι άλλα. Κάθομαι εδώ και φιλοσοφώ. Ξέρεις. Είναι πολύ όρθιος, εδώ είναι φέρον. Δεν το Περισκάκη, τον κάνει να ρωτά. Νομίζω. Θα τον κάνω, δεν μπορεί. Όλους θα μας κάνει. Δεν θα την δώσει κανένας μας. Τον έκανα. Τον έχω δει εγώ. Εδώ κοντά είναι. Δεν θυμάμαι. Έτσι μου σου πλάτη νωρίτερα. Εσισό. Προς ώρας, μου κάνεις μια μικρή χάρη. Όσο θέλεις. Να μου κατεβάσεις λίγο το χέρι. Έχω πιαστεί έτσι με το πάνω τόσο αυτός ο κερατάς. Ναι, να δω, θα κατεβάσουμε το χέρι. Στρατηγέ, συμφωνείτε ότι θέλεις να κατεβάσω το χέρι. Εγώ του το είπα. Άμα δεν το είπατε εσείς, εντάξει. Ευθύνει αυτός ένας. Όλα πρωτοβουλίες είναι όπως να μπλέξουμε πάλι. Βρε, λες, δίεστε και διαφωνείτε. Μια σε γέρα του στρατηγό από τη μέση και είμαστε απόστρα. Καλά είναι. Ωραία, στρατηγέ, κατεβάζω. Δώσ' του. Κι άλλο, κι άλλο. Δόξα σε Θεός. Και το άλλο. Το ζερβό. Μια και αρχίσαμε 2-2. Άμα, ένα λίγο ακόμα. Το πέσω. Στρατηγέ, Ωραία, στο τάμπακι μου. αυτός που είπε ότι σας δικάσει η πορτοσύρα, αλήθεια είναι. Ρε, Όχι, αλλά σαν προσφέρετε δεν το πολύ λέτε. Ρε Ζηλίκη, για σκέψου να δεις. Εμένα, 45 χρόνια στο πόλεμο. Δεν βγάζουν προδότη. Αλλά τέλος πάντων, ειρήνη είχαμε, εχθρούς είχαμε, εξουσία. Το καταλαβαίνω. Αλλά το να μπορεί να δίνει χάρη στους γέρους τους πλαφόντες του Κολοκοτρώνη, ένα σχολιαρούδι που δεν τους έστασε την Βαβαρία, δεν διάλογε τον ξένο. Αυτό δεν το κατάφερε το θαμένο. Δεν τη είχε το θαμένο. Ύστερα, και που λες, ύστερα, κάνει και λέει του παλάτι να με θυμίσουν. Και με πάνε βασιλιάς, θα καθίσω πλάκι. Σε μια στιγμή, λέει την τριμηνέα να με ρωτήσει. Ποια στιγμή και τα πει θέλω, και ό,τι είναι θα μου τη δώσει. Τι θέλω, πες τα βιολιά να μου πέσω να κλέψω. Άντε, πηγαίνετε τώρα, γιατί έπρεπε να είμαστε δουλειά αύριο. Τι είναι αύριο. Αύριο, τι είναι αύριο. Αύριο, σήμερα δεν πάλι, όχι πέμπτου Μάρτιο. Θα έρθουν εδώ, με στεφάνι και με τούπα. Εγώ θα με πάνω σαν αύριο. Τι σαν ένα στιγμή θα βγει ο Μακούφης να βγάζει το λόγο, στάστα του. Κάθε χρόνο το λόγο τον βγάλετε εσείς. Φέτος θα τον βγάλουμε εμείς. Για ακούτε βρε τωρινοί Έλληνες. Άμα σας φέρω για παράδειγμα, εμάς τους θαμένους, μάθετε να ξεχωρίσετε μια χωριά στο λένε. Και άμα σας λένε για την ελευθερία που πολεμήσαμε, να τη βλέπετε πρώτα αν έχει 4 μάτια. 2 μπροστά για να βλέπει τον κατακτητή και 2 πίσω για να βλέπει εκείνον που θα να φύγει ο κατακτητής για να γίνει αφέντης αυτό. Προσέχετε Έλληνες. Εμείς